Μετά από ένα το πλάθουμε σε μπαλάκι. Το άλλο το απλώνουμε. Μπορούμε δηλαδή να κάνουμε το σχήμα αυτό που παίρνει δύο συμπαγές και παίρνει. Άρα μπορούμε να πάρουμε ένα αντικείμενο και να διαφοροποιήσουμε με το τύπο του υγρού. Σωστό. Γιατί πήραμε. Πήραμε εδώ αυτό το χώρο αποθήκευσης από πλαστικό. Το ποτέ αποθήκευση για την ακρίβεια. Πήραμε επίσης ένα ξύλινο μπολ, το οποίο το έχουμε εδώ. Προκειμένου και εδώ να γεμίσουμε νερό. Και στις ίδιες διαστάσεις πήραμε ένα σιδερένιο μπολ. Τώρα, βρήκαμε και τα αντίστοιχα υλικά τα οποία μπορούμε να τα Όσο τα μαθαίνετε και τα είναι για τα παιδιά. Ναι, τα πλαστικά. Τα πλαστικά σίγουρα. 25 τεμάχια πάρε. Γιατί είναι 5x5, 25. Εντάξει. Πιο φθηνό δεν γίνεται. Όχι, είναι κάποια κουτάκια που Είναι πιο μικρό. και μπορούμε να βάλουμε... Όχι, πιο μικρό ήταν, αυτό το είχαμε δει. Πιο Αυτά τα μικρά, πιο μικρής χωρητικότητας, για να αλλάξουμε σε υλικά. Αυτά είναι